Θέλοντας να δείξουν την έντονη αποστροφή τους προς την απόφαση του δικαστηρίου να αφήσει ελεύθερον περιοριστικούς όρους τον εμπριστή που έπιασαν επαυτοφόρο να προσπαθεί να βάλει φωτιά σε δασική έκταση στον Πόρο, τα μέλη της εθελοντικής ομάδας δασοπροστασίας Ελίου Πρόνων προχώρησαν σε διαμαρτυρία έξω από το δικαστήριο Κεφαλονιάς και σε συμβολική κατάληψη του Δημοτικού Συμβουλίου. Η εθελοντική ομάδα δασοπροστασίας Ελίου Πρόνων κατέβηκε σε διαμαρτυρία σήμερα το πρωί στο Αργοστόλι. Ο λόγος διαμαρτυρίας τους ήταν ότι αφέθηκε ελεύθερος εμπριστής που πιάστηκε επαυτοφόρο να επιχειρεί να ανάψει φωτιά σε δασική έκταση στην περιοχή των Πρόνων. Η εθελοντική ομάδα δασοπροστασίας Ελίου Πρόνων Κεφαλονιάς, με την παρουσία μας, εκφράζουμε την απόφαση. Εκφράζουμε την απαγοήτευσή μας στην απόφαση της δικαιοσύνης να επιβραβεύσει τον εμπριστή της περιοχής μας, αφήνοντάς τον ελεύθερο. Ο αγώνας μας για τη δικαίωσή μας μόλις ξεκίνησε και δεν σταματά. Καλούμε όλους τους κατοίκους της Κεφαλονιάς να σταθούν δίπλα μας. Ζητάμε από τις αρμόδιες αρχές να εφαρμόσουν τους νόμους και να τιμωρήσουν τους εγκληματίες. Η περιοχή μας έχει υποστεί τεράστιες ζημιές. Καταστροφή φυσικού περιβάλλοντος. Ζημιές σε οικονομικό και ψυχικό επίπεδο. Έχουμε θρηνήσει ανθρώπινες ζωές. Τραυματισμούς πολιτών, πυροσβεστών και εθελοντών. Αισθανόμαστε απροστάτευτοι. Χρόνια τώρα οι αρχές γνώριζαν και εθελοτυφλούσαν. Τώρα που υπάρχουν χειροπιαστές αποδείξεις, μαρτυρίες και καταθέσεις, τι περιμένουν? Η ομάδα μας συνέλαβε τον εμπριστή επαυτοφόρο το επαναλαμβάνω, επιβεβαιώνοντας περίτρανα την ανικανότητα, απραξία και αδιαφορία όλων των αρμοδίων αρχών. Η δικαιοσύνη απαξιεί το έργο και την προσφορά της εθελοντικής ομάδας μας και ενθαρρύνει τους εμπριστές να συνεχίζουν ελεύθεροι και ανενόχλητοι το έργο τους σε ολόκληρο το νησί. Η εθελοντική ομάδα δασοπροστασίας Ελίου Πρόνων Κεφαλονιάς από σήμερα σταματά να στηρίζει τις αρμόδιες αρχές σε οποιοδήποτε περιστατικό εκτάκτου ανάγκης μέχρι να πάρει η υπόθεση τον δρόμο που της αρμόζει. Σε αυτό το σημείο ήρθαμε εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θέλουμε τη βοήθειά σας να σταθείτε δίπλα μας όλοι με όποιο τρόπο μπορεί ο καθένας. Τη Δευτέρα θα κατεβούμε ξανά στο Αργοστόλι να εκφράσουμε τη δυσαρέσκεια και τη διαμαρτυρία μας όλη η περιοχή και ελπίζουμε και όλοι οι κάτοικοι της Κεφαλονιάς. Δεν είναι υπόθεση του Ελίου Πρόνων, είναι όλου του νησιού. Σας ευχαριστώ. Υποχρεωμένοι να σεβόμαστε τους θεσμούς της ελληνικής πολιτείας. Εδώ πέρα υπάρχει ένα τεράστιο κοινωνικό πρόβλημα. Οι κάτοικοι είναι ανάστατοι, το βλέπουμε όλοι, και φυσικά το δίκαιο είναι με το μέρος τους. Αυτό είναι δεδομένο. Από εκεί και πέρα, εγώ θεωρώ, σαν πρόεδρος του σώματος, ότι αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάρουμε μία απόφαση όπου να θέτουμε και τη δικαιοσύνη πρώτον ευθυνών της, να θέτουμε κάποια ερωτήματα με ποιο σκεπτικό εξεδόθη αυτή η απόφαση, να θέτουμε κάποια ζητήματα ότι είναι ένα μείζον θέμα που αφορά το σύνολο του νησιού, τον περιβάλλον, τον πολιτισμό του, τους κατοίκους, τις περιουσίες, τα πάντα, και πραγματικά στα επίπεδα ενός κορυφαίου θεσμικού οργάνου να ζητάμε ενημέρωση και το πώς ακριβώς εξελίχθηκε αυτή η πορεία. Με βλέπετε και μιλάω έτσι διακριτικά, γιατί και σαν δικηγόρος γνωρίζω ότι είμαστε υποχρεωμένοι να κινηθούμε διακριτικά. Γιατί η δικαιοσύνη είναι ένας κορυφαίος θεσμός δημοκρατίας και δεν μπορούμε να τον καταργήσουμε. Καταλαβαίνω την αγανάκτηση που υπάρχει και θεωρώ ότι και αυτή η ένταση που μεταφέρεται το πρόβλημα δεν είναι μόνο δικό σας. Είναι της κοινωνίας των Πρόνων καταρχάς, αλλά και ολόκληρης της Κεφαλονιάς. Δεν μπορούμε να δεχτούμε ότι είναι δυνατόν να καίγονται έτσι τα δάση, ατιμόρυτα και όλα αυτά τα πράγματα. Όμως πρέπει να σεβόμαστε τους θεσμούς. Και οι θεσμοί στο ελληνικό σύστημα, όπως έχει κατοχυρωθεί από το Σύνταγμα, είναι τριών βαθμών. Είναι η νομοθετική εξουσία, είναι η εκτελεστική εξουσία και η δικαστική εξουσία. Το να παρέμβουμε στο έργο οποιαδήποτε ενέργεια κάνουμε, καταρχάς θα πρέπει να έχουμε τα στοιχεία, διότι φαντάζομαι και οι δικαστές και ο εισαγγελέας σε αυτές τις περιπτώσεις είχαν υπόψη τους κάποια στοιχεία. Δεν μπορώ να φανταστώ δικαστή επίορκο ή εισαγγελέα επίορκο. Υπάρχουν φάκελοι εκεί μέσα και, εν πάση περιπτώσει, η δικαιοσύνη είναι ανεξάρτητη.
Βεβαίως η δικαιοσύνη αντιλαμβάνεται και πρέπει να αντιλαμβάνεται την κοινωνική πίεση και να δεχθεί όσο γίνεται καλύτερα. Πρακτικά λοιπόν θεωρώ ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα πρακτικά. Δηλαδή να πάμε πού. Οι δικηγόροι έχουν τον πρώτο λόγο τι επιτρέπει αυτή η κατάσταση. Εκτός από μια συμπαράσταση και μια απέτηση, αν θέλετε, από τις αρχές, όλες τις αρχές, και τις δικαστικές, γιατί όλοι κρίνονται, αλλά και τις πυροσβεστικές και τις άλλες που έχουν αρμοδιότητα για τέτοια ζητήματα, να αυξήσουν την αποτελεσματικότητά τους, να θεωρήσουν ότι αυτά τα πράγματα είναι εγκλήματα ουσιαστικά, δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε τίποτα παραπέρα. Οι νομικοί, αν έχουν κάποια διέξοδο, δηλαδή να σταθεί ο Δήμος σαν πολιτική αγωγή, αν μπορεί. Θέλω να σας ευχαριστήσω, διότι η εθελοντική προσφορά η δική σας, όχι μόνο ως δήμαρχο της Κεφαλονιάς, αλλά ως και Κεφαλονίτης, αν είστε εσείς, δεν ξέρω αν θα υπήρχε ο Ένος σήμερα. Όλοι εδώ σε αυτό το τραπέζι είμαστε κοντά σας. Αυτό που είπε ο Μάρκος ο Κοτσιλίνης είναι πάρα πολύ σωστό, να σταθεί δίπλα ο Δήμος ως πολιτική αγωγή, διότι πράγματι μία από τις τρεις εξουσίες που είναι η δικαιοσύνη, είναι πάρα πολύ δύσκολο να παρέμβεις για να μην φύγετε από εδώ και απολογευόμαστε, αλλά μπορούμε να κάνουμε ό,τι χρειαστεί για να μπορέσουμε να συμπαρασταθούμε δίπλα σας.